νοτιάς, το πέλαγο σμίγει κατά τη δύση μια βουνοσυρά. Ζερβά μας ο νοτιάς φυσάει και μας τρελαίνει αυτός ο αέρας που γυμνώνει τα κόκαλα απ' τη σάρκα. Το σπίτι μας μέσα στα πεύκα και στις χαρουπιές, μεγάλα παράθυρα, μεγάλα τραπέζια, για να γράφουμε τα γράμματα που σου γράφουμε τόσους μήνες και τα ρίχνουμε μέσα στον αποχωρισμό για να γεμίσει. Άστρο της αυγής, όταν χαμήλωνε στα μάτια, οι ώρες μας ήταν πιο γλυκές από το λάδι πάνω στην πληγή, πιο πρόσχαρες από το κρύο νερό στον ουρανίσκο, πιο γαλήνιες από τα φτερά του κύκνου, κρατούσε στη ζωή μας την παλάμη σου. Ύστερα από το πικρό ψωμί της ξενιτιάς, τη νύχτα μείνουμε μπροστά στον άσπρο τοίχο. Η φωνή σου μας πλησιάζει σαν έλπιση φωτιάς, και πάλι αυτός ο αέρας ακονίζει πάνω στα νεύρα μας ένα ξηράφι. Σου γράφουμε ο καθένας τα ίδια πράγματα και σωπαίνει ο καθένας μπρος τον άλλον, κοιτάζοντας ο καθένας τον ίδιο κόσμο χωριστά, το φως και το σκοτάδι στη βουνοσυρά και σένα. Ποιος θα σηκώσει τη θλίψη τούτη απ' την καρδιά μας? Χτες βράδυ μια νεροποντή και σήμερα βαραίνει πάλι ο σκεπασμένος ουρανός. Οι στοχασμοί μας σαν τις πευκοβελώνες της χτεσινής νεροποντής στην πόρτα του σπιτιού μας μαζεμένοι κι άχρηστοι θέλουν να χτίσουν ένα πύργο που γκρεμίζει. Μέσα σε τούτα τα χωριά τα αποδεκατισμένα, πάνω σε αυτό τον κάβο ξέσκεπο στο νοτιά, με τη βουνοσυρά μπροστά μας που σε κρύβει, ποιος θα μας λογαριάσει την απόφαση της λησμονιάς? Ποιος θα δεχτεί την προσφορά μας στο τέλος αυτό του φθινοπόρου? Μα τι γυρεύουν οι ψυχές μας ταξιδεύοντας πάνω σε καταστρώματα κατελημένων καραβιών, στριμωγμένες με γυναίκες κίτρινες και μωρά που κλαίνε χωρίς να μπορούν να ξεχαστούν ούτε με τα χελιδονόψαρα ούτε με τ' άστρα που δηλώνουν στην άκρη τα κατάρτια. Τριμμένες από τους δίσκους των φωνογράφων, δεμένες άθελα μ' ανύπαρκτα προσκυνήματα, μουρμουρίζοντας σπασμένες σκέψεις από ξένες γλώσσες. Μα τι γυρεύουν οι ψυχές μας ταξιδεύοντας πάνω στα σαπισμένα θαλάσσια ξύλα από λιμάνι σε λιμάνι, μετακινώντας τσακισμένες πέτρες, ανασένοντας τη δροσιά του πεύκου πιο δύσκολα κάθε μέρα, κολυμπώντας τα νερά τούτης της θάλασσας και εκείνης της θάλασσας, χωρίς αφή, χωρίς ανθρώπους, μέσα σε μια πατρίδα που δεν είναι πια δική μας, ούτε δική σας. Το ξέραμε πως ήταν ωραία τα νησιά, κάπου εδώ τριγύρω που ψηλαφούμε, λίγο πιο χαμηλά ή λίγο πιο ψηλά, ένα ελάχιστο διάστημα. Είναι παλιό το λιμάνι, δεν μπορώ πια να περιμένω, ούτε το φίλο που έφυγε στο νησί με τα πεύκα, ούτε το φίλο που έφυγε στο νησί με τα πλατάνια, ούτε το φίλο που έφυγε για τα νυχτά. Χαϊδεύω τα σκουριασμένα κανόνια, χαϊδεύω τα κουπιά, να ζωντανέψει το κορμί μου και να αποφασίσει. Τα καραβόπανα δίνουν μόνο τη μυρωδιά του αλατιού της άλλης τρικυμίας. Αν το θέλησα να μείνω μόνος, γύρεψα τη μοναξιά, δεν γύρεψα μια τέτοια παντοχή, το κομμάτιασμα της ψυχής μου στον ορίζοντα, αυτές τις γραμμές, αυτά τα χρώματα, αυτή τη σιγή. Τ' άστρα της νύχτας με γυρίζουν στην προσδοκία του Οδυσσέα για τους νεκρούς μες στα σφοδίλια. Μες στα σφοδίλια σαν αράξαμε εδώ πέρα θέλαμε να βρούμε τη λαγκαδιά που είδε τον Άδωνη λαβωμένο.
Ο τόπος μας είναι κλειστός. Όλο βουνά που έχουν σκεπεί το χαμηλό ουρανό μέρα και νύχτα, δεν έχουμε ποτάμια, δεν έχουμε πηγάδια, δεν έχουμε πηγές, μονάχα λίγες στέρνες άδειες κι αυτές που ηχούν και που τις προσκυνούμε. Ήχος τεκάμενος, κούφιος, ίδιος με τη μοναξιά μας, ίδιος με την αγάπη μας, ίδιος με τα σώματά μας. Μας φαίνεται παράξενο που κάποτε μπορέσαμε να χτίσουμε τα σπίτια, τα καλύβια και τις τάνες μας. Κι οι γάμοι μας, τα δροσερά στεφάνια και τα δάχτυλα, γίνονται νίγματα ανεξήγητα για την ψυχή μας. Πώς γεννηθήκαν, πώς δυναμώσανε τα παιδιά μας. Ο τόπος μας είναι κλειστός. Τον κλείνουν οι δυο μαύρες συμπληγάδες. Στα λιμάνια την Κυριακή σαν κατεβούμενα να σάνουμε, βλέπουμε να φωτίζονται στο λιόγερμα σπασμένα ξύλα από ταξίδια που δεν τέλειωσαν, σώματα που δεν ξέρουν πια πώς να αγαπήσουν. Το αίμα σου πάγωνε κάποτε σαν το φεγγάρι, μέσα στην ανεξάντλητη νύχτα το αίμα σου άπλωνε τις άσπρες του φτερούγες πάνω στους μαύρους βράχους τα σχήματα των δέντρων και τα σπίτια με λίγο φως από τα παιδικά μας χρόνια. Μποτίλια στο πέλαγο. Τρεις βράχοι, λίγα καμένα πεύκα και ένα ρημοκλήσι και παραπάνω το ίδιο τοπίο αντιγραμμένο ξαναρχίζει. Τρεις βράχοι σε σχήμα πύλης, σκουριασμένοι, λίγα καμένα πεύκα μαύρα και κίτρινα και ένα τετράγωνο σπιτάκι θαμμένο στον ασβέστη. Και παραπάνω ακόμη, πολλές φορές, το ίδιο τοπίο ξαναρχίζει κλιμακωτά ως τον ορίζοντα, ως τον ουρανό που βασιλεύει. Εδώ αράξαμε το καράβι να ματήσουμε τα σπασμένα κουπιά, να πιούμε νερό και να κοιμηθούμε. Η θάλασσα που μας πίκρανε είναι βαθιά και ανεξερεύνητη και ξεδιπλώνει μια απέραντη γαλήνη. Εδώ μέσα στα βότσαλα βρήκαμε ένα νόμισμα και το παίξαμε στα ζάρια. Το κέρδισε ο μικρότερος και χάθηκε. Ξαναμπαρκάραμε με τα σπασμένα μας κουπιά. Ίδρα, δελφίνια, φλάμπουρα και κανονιές. Το πέλαγο τόσο πικρό για την ψυχή σου κάποτε. Σήκωνε τα πολύχρωμα και αστραφτερά καράβια, λίγιζε, τα κλειδώνιζε κι όλο μαβί, μάσπρα φτερά τόσο πικρό για την ψυχή σου κάποτε, τώρα γεμάτο χρώματα στον ήλιο. Άσπρα πανιά και φως και τα κουπιά τα υγρά χτυπούσαν με ρυθμό τυμπάνου ένα ημερωμένο κύμα. Θα ήταν ωραία τα μάτια σου να κοίταζαν. Θα ήταν λαμπρά τα χέρια σου να πλώνονταν. Θα ήταν σαν άλλοτε ζωηρά τα χείλια σου μπρος ένα τέτοιο θάμα. Το γύρευες, τι γύρευες μπροστά στη στάχτη ή μέσα στη βροχή, στην καταχνιά, στον άνεμο, την ώρα ακόμη που χαλάρωναν τα φώτα και η πολιτεία βύθιζε και από τις πλάκες σου δείχνε την καρδιά του ο Ναζωραίος. Τι γύρευες, γιατί δεν έρχεσαι. Τι γύρευες. Τρία κόκκινα περιστέρια μέσα στο φως, χαράζοντας τη μοίρα μας μέσα στο φως, με χρώματα και χειρονομίες ανθρώπων που αγαπήσαμε.